Δες με για άλλη μια φορά σκάω ξανά από εκεί που δεν το περίμενες. Παίρνω μες στα αυτιά σε αυτά που χρόνια τώρα γύρευες. Ήχους τείχους που γεμίζουν τείχους, φαίνοντας το παραλήρημα του πλήθους. Προκαλώ ηχητικό οργασμό σε κάθε μικρόφωνο που μένει ανοιχτό. Είναι μια νέα εκδοχή, ήρθα να φέρω ανατροπή. Έψαχνα μόνο μια φορμή και τίποτα ακόμα δεν έχεις δει. Full effect παραγωγή, ψυχοκτών DJs και MCs. Θα τους δεις επί σκηνής, επίκης, σχιζοφρενής. Ζω σε ρυθμούς καθημερινούς που αρχίζει να μειώθει ο νους μου. Δεν θέλω γύρω μου πολλούς που καταλήγουν τελικά σε εχθρούς. Ναι, Cyclones come back, ξανασκάει πάλι το κρου για τα. Ξαναπάρτω αν μπορείς τραβά, ξανανιώσε για άλλη μια φορά. Την υποβίβαση, hip hop χωρίς τα βάζε πήρε επίδραση. Αλυσίδωτη αντίδραση, λόγια σε δράση. Είμαστε εδώ για όποιον ξέχασε και θα ξεχάσει πως έχει χρόνια τώρα αυτή η γαμημένη. Μέσα από τείχους υγρούς, μέσα από πύκνους καπνούς, από λιγμούς πακούς, αυθεντικούς σπασμούς. Μοιάζει θεριό βγαίνει και σπέρνει σεισμούς. Μαθήμα δίνεις άσχετους λαμμένους και σχετικούς. Αποτυπώνεις κάτω όσο γρήγορα μπορείς. Εδώ που μπλέξες δεν τελειώνεις. Απομειώνεις, κρίνεις, λες μα είσαι κύριος της νόμης. Πες ό,τι θες και έτσι όταν θες να τους ταχώνεις. Φίλε μη κολώνεις, όρμα στεγνά και όσο μπορείς να τους πληγώνεις. Κατά μούτρα, κάνε τα απόρθητα ευάλωτα. Βάλ' τους φωτιά και κάντα όλα παρανάλωμα. Cyclones, full effect και έτσι απλά σφραγίζει η επικύρωση. Σκάει στα αυτιά σου η αποστήρωση. I come off the blur, no sir. I'm just here to repair the disadvantage of you to the glur. The zone, don't throw me no bone. I'm not a dog, don't wanna be judged by no one but God. I'm smoking mirrors while you're trying to break the fog. Orientation, civilization, communication. Look what I'm facing, problems I'm tracing. Living replacing, loving and hating, hype the debating. Hip-hop sedating, non-elevating, ideas are fading. Still not maintaining. Ακόμα στην πρώτη γραμμή της μάχης οπλισμένοι. Πάντα έτοιμοι και οι εχθροί μας μοιάζουν ξοφλημένοι. Πάνω από την πόλη, καπνί μέσα στην πόλη. Φωτιά, τα στόματάκια μένουν κρεμασμένα κι ανοιχτά λοιπόν απ' τα λαβή. Ανοίξτε χώρο να περάσουμε. Οι Cyclones είναι εδώ, ετοιμαστείτε να σας κάψουμε. Ακόμα μιλώντας, πατώντας, τρομανταζώντας τη μουσική με ρήμες τους άπιους τυπώντας. Αποσπώντας κάθε προσοχή και κάθε βλέμμα. Βλέπεις η ομάδα σου αποδείχτηκες κάρτι μες στην αρένα. 1, 2, 3, χυπτοκηδεία. Πάντα θα έχω το κίνητρο να σπάω τα ηχεία. Ναι, ξέρω πως σου πάνε τόσα, σου τάξανε τόσα και δεν τα τήρησαν. Ξέρω χιλιάδες τραγουδιά με τρίτα λόγια που δεν σου μίλησαν. Έχω κι εγώ πίστεψε το λόγους να συγχαθώ. Κάθε ακύρωση περιλαμβάνω τον εαυτό μου. Κάθε αναπήρο που παίρνει απόφαση να πάρει λόγο αντί να βρει το δρόμο προς μια λέμη τόμο. Κόβω δρόμο να μην μείνω πίσω. Έχω λόγο πάντα πριν μιλήσω. Φούλε με το μάτα που φέρεται πάνω κάτω. Μαζέψε παρά και να το πίσω τα ράνε στο πιάτο. Πάρτο, Cyclones, τώρα σου ανήκει. Κάθε κόσμο χιλιόμετρο Αθήνα Σαλονίκη. Γι' αυτό μη μας καλέσετε πουθενά. Μη μας παίξετε σε ακριβά μαγαζιά. Αντιγράψτε το Cyclones, διαδώστε απλά πως τους γράφουμε όλους κανονικά.